Καλησπέρα σας. Βεβαίως, το όνομά σας πρέπει να μου πείτε και να μπούμε στο θέμα. Καλησπέρα, είμαι η Εφη. Ναι. Είμαι 25 χρονών. Αναστατωμένη ακούω, Εφη, Έχω μεγάλο πρόβλημα. Για πες εσύ, Εφη μου, αναστατωμένη είσαι. Λοιπόν, είμαι με τον σύντροφό μου 1 χρόνο μαζί. Μάλιστα. Τον αγαπάω πάρα πολύ. Ναι. Είναι πάρα πολύ καλό στο χαρακτήρα, μου συμπεριφέρεται τέλεια, μου δίνει τα πάντα. Έχει πολύ όμορφο πρόσωπο, πολύ όμορφο χαμόγελο. Αλλά έχουμε ένα πρόβλημα με το σώμα. Μάλιστα. Δεν μου αρέσει το σώμα του και έχει πολλές τρίχες. Μάλιστα. Τον έχεις παντρευτεί αυτόν τον άνθρωπο? Όχι, όχι. Είμαστε σύντροφοι, 1 χρόνο είμαστε μαζί. Η τριχοφυΐα του είναι αυτή που σε αποθεί? Το πάχος και η τριχοφυΐα. Το θέμα είναι ότι για να καλύψω εγώ αυτό το πρόβλημά μου... Είναι και χοντρός και τριχωτός, δεν είναι μόνο το... Ναι, ναι. Για να καλύψω αυτό το πρόβλημά μου, κάθε φορά τον βάζω να μεταφιέζεται. Πώς μπορεί να μεταμφιεστεί ο χοντρός και τριχωτός άνθρωπος, σε τι? Σε αρκούδα. Απλά προσπαθώ να καλύπτεται με ρούχο. Προσπαθώ να καλύπτεται με... Συνεχίστε εσείς. Άρα είμαι. Ναι, συνεχίστε εσείς, συνεχίστε. Ντροπή. Λοιπόν, απλά προσπαθώ κάθε φορά να καλύπτω με ρούχα όλα αυτά, εκτός βέβαια από το επίμαχο σημείο που το χρειάζομαι, έτσι ώστε να μην βλέπω αυτό που δεν μου αρέσει και να κρατάω όλα τα καλά στοιχεία και τη συνουσίαση μαζί του που είναι πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Πολύ ωραία. Άρα, πού έχουμε καταλήξει? Άρα θα ήθελα τη γνώμη σας, αν αυτό που κάνω είναι σωστό. Όχι. Όχι. Γιατί? Τι είναι αυτό που κάνει η φίλη μας ακριβώς, που το κάνει αυτό λάθος? Η φίλη μας λοιπόν κρύβει αυτό που δεν της αρέσει στον άνθρωπό της, χωρίς να το εξαλείφει. Μάλιστα. Άρα Να λοιπόν το εξαλείψω πώς? θα τον στείλεις να δυνατήσει και θα τον στείλεις να κάνει ένα λέιζερ. Τι πιο απλό, κοπέλα? Ορίστε, το λέιζερ είναι, καταρχήν η αποτρίχωση είναι κάτι το οποίο είναι πολύ εύκολο σήμερα. Υπάρχουν λοιπόν χειρουργία παχυσαρκίας, τα λεγόμενα. Θα κάνει ένα δακτύλιο ή ένα γαστρικό χειρουργείο, θα αδυνατήσει, θα γίνει ο κούκλος που σου αρέσει αφού έχει το ωραίο πρόσωπο. Θα το στείλεις να κάνει και μια αποτρίχωση. Έτσι, και ούτε μάσκες, ούτε φόρμες, ούτε τίποτα. Ναι, όμως αν το κάνω αυτό θα προσβληθεί. Και αυτό που κάνεις τώρα τον προσβάλλει, απλά δεν το έχεις καταλάβει. Απλά δεν καταλαβαίνω πώς το κάνω για αυτόν τον λόγο. Όσο να είναι όταν κρύβεις τον άλλον για να μην βλέπεις το σώμα του. Αυτό εννοώ. Αν είχε προσβληθεί δεν θα το δεχόταν και δεν θα το έκανε. Εγώ πάλι θα έλεγα κάτι άλλο στη φίλη μας την Εφη. Λέει ότι ο σύντροφός της, τον οποίο πολύ αγαπάει και φαντάζομαι τον τιμάει κιόλας, έχει πολύ ωραίο πρόσωπο, απλώς το σώμα του δεν είναι αυτό που θα ήθελες. Ναι. Σωτήρη, Σπαθάρη, μην ξεφεύγεις από τα πλάνα σου. Λοιπόν, ήθελα να πω λοιπόν ότι θα μπορούσες να αγαπήσεις τον άνθρωπο αυτόν έτσι όπως ακριβώς είναι. Εγώ δεν συμφωνώ στο ότι πρέπει να τον αδυνατήσει και να τον αποτριχώσει. Εγώ το πρότεινα γιατί επειδή την ενοχλεί. Γιατί τον αγάπησες, δεν ήταν παχουλός? Εννοείται. Δεν ήταν τριχωτός? Ήταν, αλλά ήταν και ντυμένος. Ναι ρε παιδί, μα λέει σε θέση να αντιλαμβάνεσαι τι παίζει από μέσα, ρε φίλοι. Βλέπεις το μέγεθος, βλέπεις τον όγκο. Όσο να είναι το γυμνό με τον ντυμένο. Συγγνώμη, θα γδυθεί αυτός και θα είναι φέτες ο όγκος που έβλεπες απ' έξω? Με τρελαίνεις? Όχι. Ή θα ήταν μύες διωγγωμένοι αυτοί που θα είχε? Και μετά θα άσφυγε. Θα ήταν μύες διωγγωμένοι, μύες οι οποίοι θα έσφυγαν την ώρα και θα άλλαζε το σώμα. Δηλαδή δεν πας καλά και εσύ άμα σκέφτεσαι έτσι. Έχεις δει ότι ο άνθρωπος είναι ογκώδης. Την τρίχα μπορεί να μην την είχες φανταστεί. Η τρίχα επίσης μπορεί να είναι επίσης ενδιαφέρουσα. Ναι. Ανίτα, απλά είναι διαφορετική η εικόνα του γυμνού ενός παχουλού ανθρώπου και του ντυμένου. Είναι διαφορετικό όσο να είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ δεν συμφωνώ ως προς το ότι πρέπει να αλλάξει ο άνθρωπος. Γιατί να τον αλλάξει? Ούτε εγώ συμφωνώ ότι πρέπει να τον αδυνατήσω εγώ επειδή εγώ δεν μου αρέσει σαν εικόνα. Αυτό αν πρέπει να το κάνει, πρέπει να το κάνει επειδή αυτός το θέλει και επειδή αυτός θέλει να κάνει κάτι για τον εαυτό του. Εφόσον αυτός δεν έχει πρόβλημα. Το έχετε συζητήσει?
Καθ' αυτού όχι, δεν το έχουμε συζητήσει. Να το συζητήσετε για να δείτε τις προθέσεις του, να του πείτε τι σας ενοχλεί και να δείτε τις προθέσεις του προκειμένου να φτιάξει όσον αφορά τη δική του εμφάνιση, αν θα κάνει κάτι για εσάς. Τώρα, αυτό που είπε η Ανίτα είναι πολύ σημαντικό, ότι όπως σας αγάπησε έτσι πρέπει να σας δεχτεί. Εγώ τον βρίσκω πολύ... πώς είναι το όνομα του άντρα σου? Κώστας. Φώτης. Ναι. Εγώ το Φώτη τον βρίσκω... Δεν άκουσα, συγγνώμη. Κώστας. Εγώ τον Κώστα τον βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέροντα, αν είναι το πρόσωπο το οποίο αυτή έχει αγαπήσει, τον έχει ερωτευτεί. Γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει όλοι οι άντρες να είναι αδύνατοι, μειώδεις και αποτριχωμένοι. Αυτή η αποτριχωμένη, πια η αδύνατη με τις σφίχτες, κάπως είναι και αυτή. Πάρτε αλλιώς να πούμε. Δες το και από ένα άλλο point de vue. Τι το να αξιώνεις τον Κωστάκη. Δεν ψάχνω κάτι το οποίο να είναι φέτες και κοτόπουλο. Δηλαδή θέλω... Μου αρέσει, μου δίνει τα πάντα. Απλά λίγο στο γυμνό θέαμα κάπου σκαλώνω, κάπου κολλάω. Και εγώ σαν γυναίκα δεν μπορώ να λειτουργήσω. Ωραία. Του έχεις πει λοιπόν ότι αυτό το πράγμα σε αποθεί σεξουαλικά? Όχι. Προσπαθώ να του το δείξω, αλλά δεν του το έχω πει ευθεία. Ωραία. Πρέπει να το πείτε ευθεία, Καρφή. Βέβαια, στα ίσα. Φίλε, πάρτε αλλιώς να βρεις να πούμε. Πάμε να το σώσουμε, να το κάνουμε. Το πας για αρκούδα σιγά σιγά πες του. Ξεκινήσαμε άνθρωπο στο πας για αρκουδάκι. Πάρτε αλλιώς να πούμε γιατί θα βρεις. Πολύ απλά, για να μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας. Και αν αυτός γουστάρει να ανταποκριθεί και να το μαζέψει, it's ok. Αν όχι, θα πρέπει να το σεβαστείς κι εσύ και να την κάνετε με τρόπο λαμινόρε. Ναι. Νομίζω. Εγώ πάλι συμφωνώ. Είναι ότι είναι ένας άνθρωπος που δεν θα ήθελα να το χάσω από τη ζωή μου, γιατί αν δεν θες να χάσεις... μου τα πάντα και με αγαπάει. Αν δεν θες να χάσεις κάποιον άνθρωπο, δεν τον χάνεις. Εγώ θα επιμείνω λίγο σε αυτό που είπα. Ότι το σώμα μπορεί στην καθημερινότητα, στο αίσθημα, στη ζωή να μην ενοχλεί η εικόνα του σώματος. Στη σεξουαλική όμως πράξη παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η εικόνα του σώματος. Άρα την καταλαβαίνω την κοπέλα ότι έχει ένα πρόβλημα στο συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να ζούμε και το φασισμό της εικόνας. Θα πρέπει οι άνθρωποι που αγαπιούνται και ερωτεύονται και γουστάρουν να κάνουν σεξ με την προσωπικότητα ενός ανθρώπου, όχι μόνο με το σώμα του. Όταν όμως, όπως μας λέει ότι αγαπιούνται, θέλουν ο ένας τον άλλον, τότε ίσως γίνει μια προσπάθεια αλλαγής, άμα το παλικάρι. Γιατί είναι και θέμα υγείας του να δυνατήσει. Θα πρέπει να πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα. Ζητώ συγγνώμη, αλλά πρέπει να πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα και μόλις γυρίσουμε να τις κάνουμε τις ερωτήσεις μας, γιατί έχουμε ξεφύγει εντελώς από το διαφημιστικό διάλειμμα, όχι από κάτι άλλο. Σε καμία περίπτωση. Parole, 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 parole.